Εκεί έχει και σηκωτάρια, θα σε βγάλω και σηκωτάρια. Στο καπάνι φέτος οι έμποροι διαλαλούν την πραγμάτια τους, αλλά κρατούν μικρό καλάθι. Τα παζάρια με τους καταναλωτές και οι αγορές μεγάλης ποσότητας ανήκουν στο παρελθόν. Φέτος για πολλούς ο τζίρος ήταν μειωμένος κατά 60%. Είστε, βλέπετε, πάρε την κάμερα και τράβα. Γιατί έτσι? Γιατί δεν έχει κόσμο η αγορά. Δεν κατέβηκε ο κόσμος, φοβάται. Λόγω περιορισμών? Ασφαλώς. Για Χριστούγεννα πώς πήγανε? Έτσι και έτσι. 60% κάτω από πέρσι. Τώρα όσοι ψωνίζουν τι παίρνουν για πρωτοχρονιά? Λίγα. Συμπληρώματα χριστουγεννιάτικα. Ψωνίζουμε τα απαραίτητα. Τα βασικά μόνο, ε! Σαρζαβατικά, λίγο κρέας και από εκεί και πέρα κανένα με τσουρέκι και λοιπά, τα συνηθισμένα. Χωριάτικο φίλο φυσικά, πίτα, μπακλαβάς, κατά υπάκι. Και πήγε. Πολλά άλλα, πολλά, ξηρή καρπή, ένα σωρό, η αλήθεια είναι. Οτιδήποτε έχει να κάνει με γλυκά, βασιλόπιτες, ούτως ή άλλως. Και πολλά μπαχάρια για τα φαγητά τους. Από όλα έχει ο μπαξές. Πώς ήταν, γιορτές τα Χριστούγεννα? Ναι, ξεκίνησε 2-3 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα και έτσι μας πηγαίνει εδώ και κάθε μέρα. Δηλαδή καλά, ικανοποιητικά. Ευχαριστημένοι, χαρήκαν οι μαγαζάτορες, αλλά από ό,τι βλέπω η χαρά είναι αφίδρομη. Και ο κόσμος δηλαδή αφέθηκε λιγάκι. Το βλέπουμε χαρούμενο. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω. Να, ψώνησαμε κάτι ξηρούς καρπούς, κάτι ελίτσες, κάτι αυτά. Γενικά, να. Από φαγητά για την πρωτοχρονιά. Έχουν ψωνιστεί αυτά. Τα έχουμε πάρει. Ναι, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά. Κρέατα. Για το πρωτοχρονιάτικο. Βεβαίως, ναι. Μετά τα Χριστούγεννα δεν περίσσεψε τίποτα. Πού να περίσσεψε? Δεν φτάσανε, όχι δεν περίσσεψε. Θα κάνετε ρε παιδιά σήμερα? Σπίτι. Μόνοι μας. Με τη γυναίκα και τα παιδιά. Όπως πάντα, δεν κάνουμε. Στην αγορά βλάλη, όπως λέμε αλλιώς στο καπάνι, ο πελάτης ξέρει τι ψάχνει και τι θα βρει. Εκτός από τα κρέατα, οι επιλογές υπάρχουν και στο ψάρι. Ενώ για τα καρικεύματα και τα συνοδευτικά από ξηρούς καρπούς μέχρι και παραδοσιακά γλυκίσματα. Και πάλι υπάρχει αυθονία από τον εμπορικό κόσμο. Θαλασσινά. Για την πρωτοχρονιά. Ναι. Δεν τρώω κρέας, οπότε... Είναι τόσο καλές εδώ οι σαλάτες. Πολύ ωραίες. Κάθε χρόνο από εδώ ψωνίζουμε. Και θα γεμίσετε το τραπέζι της πρωτοχρονιάς. Αυτοί που θα είμαστε φέτος θα το γεμίσουμε. Ρεβεγιόν σήμερα. Ρεβεγιόν με 5 άτομα. Στο σπίτι. Το Click Away αφήνει το στίγμα του σε κατάστημα λιανικής ενδυμάτων στην αγορά Βλάλη. Κόσμος δεν ανταποκρίνεται με τίποτα, παιδιά. Τώρα άλλοι φοβούνται να δώσουν τα τηλέφωνά τους, να κάνουν τις παραγγελίες μέσα από αυτά εδώ πέρα, γιατί σου λέω ότι θα κλαπεί, θα κάνει θαράνι. Είναι πολύ δύσκολο το έργο αυτό εδώ πέρα που γίνεται και για μας, αλλά και ο κόσμος δεν μπορεί να συνετιστεί. Πάντως εσείς τα έχετε έξω τα προϊόντα. Έχω έξω γιατί το δικό μου το μαγαζί είναι 10 τετραγωνικά. Είναι ένα φαινόμενο που άμα τα βάλω όλα μέσα δεν μπορώ να εξυπηρετήσω με το Click Away. Επειδή άμα με ζητήσει ένα τζιν, πώς θα μπορέσω μέσα από το μαγαζί να τον εξυπηρετήσω? Αυτό είναι ένα τεχνικό κομμάτι που πρέπει να λυθεί. Θα μου πείτε υπάρχει θέμα του ανταγωνισμού. Αλλά δεν είμαι μόνο εγώ, είναι όλος ο κόσμος έτσι. Ένας μικρός επισκέπτης στον πεζόδρομο που οδηγεί στην κρεαταγορά κάνει τα ψώνια του με τον πατέρα του, ενώ εκείνη την ώρα θα έπρεπε να λέει τα κάλαντα με τους φίλους του. Είχαμε πει με τους φίλους μου να πηγαίναμε φέτος για πρώτη φορά, αλλά τελικά δεν πήγαμε. Θα πας του χρόνου? Λογικά, άμα είναι καλύτερα τα πράγματα. Ωραία. Ήρθες τώρα για ψώνια με τον μπαμπά? Ναι, ήρθαμε για βόλτα και κολλήσαμε εδώ πέρα. Οι ρυθμοί στο καπάνι σήμερα ήταν έντονοι, με πολύ κόσμο και δυσανάλογη με το lockdown εικόνα. Αν μη τι άλλο όμως, το μέτρο της μάσκας στηρίχθηκε πιστά από όλους.